Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα βίντεο του That's a Real Gaming. Αυτή τη στιγμή θα κάνω το part 2 του Restoration και όπως είχα πει, το DVD driver δεν ανοίγει καθόλου. Δεν μπορώ δηλαδή να βάλω μέσα παιχνίδι για να παίξω. Λοιπόν, το πρόβλημα είναι ένα και έχω βρει τη λύση του. Ουσιαστικά μέσα στο DVD driver πρέπει να κολληθούν δύο από αυτά τα αυτοκολλητάκια που μπαίνουν στα φύλλα για να μην σκίζονται οι άκρες τους που μπαίνουν μέσα σε ντοσιέδες. Θα ξεκινήσω ανοίγοντάς το. Και δείχνοντάς σας ότι δεν ανοίγει το DVD driver. Κολλάει μόλις βγαίνει λίγο. Δεν ανοίγει καθόλου. Τώρα το μόνο πράγμα που έχω να κάνω είναι να κλείσω το μηχάνημα, να το βγάλω από την πρίζα ωραία. Έχω αφαιρέσει σκληρό καπάκι με την ίδια μεθοδολογία που έκανα και το Part 1 με Torx 20 και 15 που χρειάστηκαν μερικά πράγματα. Και τώρα θα αλλάξουμε πράγματα και θα πάμε σε στραβοκατσάβιδα και Torx. Θα χρειαστούμε το στραβοκατσάβιδο νούμερο 01, έτσι ώστε να αφαιρέσουμε κάποια μέρη του DVD driver, και φυσικά το ένα ακόμα Torx που είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, είναι το Torx T2H, έτσι ώστε να αφαιρεθούν οι βίδες αυτές εδώ οι δύο, έτσι ώστε να μπορέσω να βγάλω το DVD driver. Ξεκινάω με αυτές τις δύο βίδες, η μία βρίσκεται εδώ πέρα και η άλλη εδώ πέρα. Θα χρειαστώ πάλι το extension, έτσι ώστε να μπορέσω να πιάσω αυτήν εδώ. Οπότε ξεκινάω. Μία. Δύο. Τέλεια. Τώρα μπορούμε να αφαιρέσουμε τα καλώδια, αυτά τα δύο, και να ανοίξουμε το DVD driver. Ωραία. Το βγάζουμε από τη θέση του. Πρέπει να αφαιρέσουμε και αυτό το μεταλλικό και φυσικά τη βάση του DVD driver, που αυτό θα είναι λίγο δύσκολο. Οπότε έχω αφαιρέσει και τη βάση, την αφήνω στην άκρη και πάμε και περνάμε στο DVD driver. Θα χρησιμοποιήσω το στραβοκατσάβιδο 0,1 για να αφαιρέσω αυτές τις 4 βίδες και να τοποθετήσω τα αυτοκόλλητα εκεί που πρέπει. Υπάρχουν δύο συγκεκριμένα σημεία που πρέπει να μπουν, οπότε ας αρχίσουμε τη δουλειά. Λοιπόν, όπως έδειξα και πιο πριν, οι βίδες βρίσκονται εδώ. Τελευταία βίδα. Ωραία. Τώρα θα πρέπει να αφαιρέσουμε το πάνω μέρος. Το πρώτο αυτοκόλλητο πρέπει να τοποθετηθεί εδώ και για δικιά μας ευκολία αφαιρούμε και το κάτω μέρος. Και το δεύτερο αυτοκόλλητο θα πρέπει να τοποθετηθεί εδώ πέρα, εκεί ακριβώς που μπαίνει το DVD. Παίρνω ένα αυτοκόλλητο
αφαιρώ τη μέση του και το βάζω ακριβώς εδώ. Έπειτα παίρνω και τον πάνω μέρος του DVD driver, βγάζω άλλο ένα αυτοκόλλητο, αφαιρώ και την μέση του και το τοποθετώ ακριβώς εδώ. Ας δούμε αν φτιάχτηκε το πρόβλημα. Θα πρέπει να τα ξανατοποθετήσουμε όλα στη θέση τους. Τέλεια. Τώρα το μόνο που μένει είναι να το βάλω πίσω στην πρίζα και να δούμε αν όντως δούλεψε. Το ανοίγω. Και όντως δούλεψε. Το βίντεο αυτού του ανθρώπου που έφτιαξε το DVD driver του Xbox του θα είναι στην περιγραφή. Πηγαίνετε, κάντε και εκεί ένα like, αν θέλετε κάντε και μια εγγραφή. Έχει πολλά βίντεο με τέτοια πράγματα. Οπότε αν θέλετε πηγαίνετε και κάντε ένα like και σε μένα και μια εγγραφή και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Γεια σας!